Έχω δίπλα και ένα τσιπουράκι που μου στέλνει ο Θεόφιλος από τα Γιάννενα, ένας ξαδερφός μου. Από την πατρίδα σου δηλαδή, πάντα, έτσι. Γιάννενα, βάζω λιγάκι και εκεί πια έρχονται όλα. Οι μυρωδιές, το ωραίο σοτάρισμα, πώς πρέπει να δέσει σάλτσα, είμαι πάνω από το κοκκινιστό να δέσει σάλτσα το ραγού. Άκουσες που με φωνάζω στρατηγό? Το παρατσούκλι μου είναι. Από τότε στον πόλεμο που έπεφτα πρώτος στη μάχη. Αυτός που τράβηξε τη φωτογραφία χτυπήθηκε, έπεσε καθώς έτρεχε. Σκοτωμένος, γεμάτο αίμα. Κάτι του πέσε από το χέρι. Νόμιζα το παγούρι ήταν. Κοντοστάθηκα να το πάρω. Ήταν ένα κουτί, σαν διόπτρα. Το μάζεψα, το κράτησα, το στείλα στο χωριό. Όταν γύρισα τη Μακρόνισσα μου λέει ένας: ξέρεις τι έχει μέσα αυτό το κουτί? Φωτογραφίες έχει. Δεν έκανα μάστορα, του το έδωσα και μου φτιάξε αυτή. Όπως ήμουνα τότε. Αυτός που την τράβηξε σκοτώθηκε. Εγώ ακόμα ζω. Γιώργο, η σχέση σου με την υστεροφημία ποια είναι? Σε ενδιαφέρει? Καθόλου. Μα καθόλου. Καθόλου, γιατί όσοι έδειξαν ένα ενδιαφέρον για να την δημιουργήσουν και να μείνει, έγινε σκόνη. Και δεν θέλω να γίνω σκόνη κι εγώ. Τίποτα. Με ενδιαφέρει το σήμερα, το αύριο, οι συνεργάτες μου, ο γιος μου να είναι καλά, να γεράσω καλά, να φύγω ήρεμα και τότε να γίνουν όλα σκόνη από μόνα τους. Ο χρόνος θα κάνει σκόνη. Αν εγώ παλέψω για την υστεροφημία μου, πιστεύω ότι θα είμαι ένας βλάξ και τίποτα άλλο. Είμαι ένας ορθόγραφος. Άλλο δεν το κρύβω, το λέω πάντα. Εντάξει. Και άμα δεν γράψω και κάνω ένα ανθρωπάκι μου, με πολύ χαρά επίσης. Το κάνω πάντα σε αυτούς που αγαπάω πολύ. Τα ανθρωπάκια μου αυτά έχουν γεμίσει στο ελληνικό θέατρο. Τα χαρίζω στους ανθρώπους που αγαπάω. Και αγαπάω πολλούς φοιτητές. Που βάλουμε και κουμπάκια στα παπούτσια. Κάνουμε και τα άλλο με το να αφήσουμε με ένα παπούτσι. Μία ζώνη στη μέση. Να του βάλουμε και μια ωραία μπλουζίτσα εδώ. Τα χεράκια του. Και εδώ πάλι έχει μια. Τέτοιες είναι οι ζωγραφίες μου, μην νομίζω ότι είναι τίποτα άλλο καλύτερο. Μ' αρέσει πολύ. Αρκεί να κουμπάνε κάπου. Θα γράψω και κάτι για να φανεί το πως είμαι ορθόγραφος. Δεν το αποφεύγω. Δεν θέλω να το αποφύγω. Κρατάει μια καρδιά που έχει βγάλει και 2 λουλουδάκια και ένα φιλαράκι. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, good luck my baby, it's wonderful. Στη Λένα με τα μάτια που μου θυμίζουν θάλασσες, με εκτίμηση Αρμένης, 2009 Σεπτέμβρης. Σε ευχαριστώ πολύ, Γιώργο. Εγώ σε ευχαριστώ, Λένα. Να είσαι καλά. Θα πάρω φόρα να τα γκρεμίσω, να πάρω επιτέλους μια αναπνοή. Ρίχτω, Ηλία! Ηλία! Ρίχτω! Έχει θολώσει το μυαλό μου από σκοτάδι και η καρδιά μου έχει τόση μοναξιά. Πάνω στην τρέλα μου μιλάς κι εσύ για αγάπη κι εγώ μάτια μου νιώθω μόνο παγωνιά. Θα πάρω φόρα να τα γκρεμίσω, αυτά που μου έχουνε μπερδέψει τη ζωή. Θα πάρω φόρα να τα γκρεμίσω,